Κουδουλάκης Γόριδιος, υπεύθυνος ΜΜΕ και αναπληρωτής βουλευτής Αττικής της Ένωσης Κεντρών. Σεβαστό Προεδρείο, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριοι εκπρόσωποι των πολιτικών κομμάτων, κυρίες και κύριοι σύνδεσμοι. Χρόνια πολλά για το 2017, υγεία, μακροημέρευση στην πατρίδα μας, στους συμπολίτες μας, σε όλους σας και όλες σας. Σας μεταφέρω τον χαιρετισμό του Προέδρου του Κόμματος της Ενώσεως των Κεντρών, του κ. Βασίλη Λεβέντη, των βουλευτών μας και των στελεχών μας. Και τις δικές μου προσωπικές ευχές καταθέτω σε αυτό το 13ο συνέδριό σας που μας καλέσατε να το παρακολουθήσουμε και να καταθέσουμε την εκτίμησή μας. Η χώρα μας ζει σε ζωφερές καταστάσεις και δύσκολες μέρες. Δεν είναι ο στόχος μου, δεν είναι ο σκοπός μου να κρίνω και να κατακρίνω. Όμως, δεν μπορώ και να οριοποιήσω πράγματα. Η Ένωση των Κεντρών, 36 χρόνια τώρα, ξεκίνησε και βέβαια να θυμίσω εδώ εμβόλυμα ότι στην οικολογία και στο περιβάλλον, στην ευαισθησία σε αυτό το ζήτημα πρωτοπόρησε και ο νυν πρόεδρος των Κεντρών, κ. Λεβέντης, που εισήγαγε, αν όχι πρώτος, με τους πρώτους, την θεώρηση, τη σκέψη, την αντίληψη, την ανάγκη της οικολογικής ευαισθητοποίησης στη χώρα μας. Η Ένωση των Κεντρών έδωσε αγώνες. Ξεκίνησαμε λίγοι. Από το 1996 και δεύτερον, γίναμε κάποιες δεκάδες χιλιάδες. Πολεμηθήκαμε. Έχουμε με εσάς πορείες στην κοινωνία μέσα, με όλους σας. Φημωθήκαμε. Το κατεστημένο και τις νέες φωνές δεν τις δέχεται. Εκείνοι που διαχειρίζονται την εξουσία και η αλήθεια τους πληγώνει, προσπάθησαν να μας πετροποιήσουν, να μας κατακαλουργήσουν, να μας φημώσουν, να μας βγάλουν από το πολιτικό πλάνο. Αντέξαμε. Και μετά από τόσα χρόνια, η Ένωση Κεντρών είναι κοινοβουλευτική δύναμη. Συστρατεύεται με το δίκαιο, υπερασπίζεται τη λογική, λέει την αλήθεια, κάνει τομές. Μέσα στα 9 σημεία τα οποία προτείναμε στον κύριο Πρωθυπουργό και στην κυβέρνησή του, στην οποία να μην ξεχάσουμε ότι έχετε συμμετοχή, συγκυβερνάτε με τον αξιότιμο κύριο Υπουργό και φυσικά στηρίζετε με την ψήφο σας. Παρακολούθησα όμως σε ένα κείμενο που ήρθε στα χέρια μου ότι δεν διστάζετε, και θα στενοχωρήσω το φίλο μου τον Θανάση, από τον γραμματέα του ΑΝΕΛ, και αναφέρεστε στις σχέσεις του κυρίου Καμένου με την Εκκλησία και αν χρειαστεί να αποσύρετε και τους βουλευτές σας, δεν θα κάτω. Συμμετέχετε στους 153 και στα καλά, τα όποια καλά αν υπάρχουν, αλλά και στην ευθύνη. Δεν είσαστε θεατές, εφαρμόζετε πολιτική. Αυτές τις μέρες, κύριε Υπουργέ, μια που είσαστε εδώ, οι αγρότες, είμαι από αγροτική οικογένεια, είμαι στους δρόμους. Σε όλη τη χώρα, ανάπτυξη, οικολογία, σεβασμός είναι έννοιες που πάνε μαζί. Περιφερικότητα και περιφέρεια, παραμονή στην επαρχία, αποκέντρωση, αποσυγκέντρωση, δεν είναι μόνο απλές λέξεις. Όταν οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί στα ορεινά χωριά δυσκολεύονται να επιβιώσουν, όταν θέλουμε ο πρωτογενή τομέα να παράγει και όμως τα μέτρα είναι σκληρά, δεν φταίει μόνο ο Σόιμπλε, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι εχθροί μας. Ίσως φταίμε κι εμείς, ίσως φταίει και η κυβέρνησή σας. Ίσως κάτι πρέπει να γίνει, ακούστε τις φωνές. Η κοινωνία μέσα περπατάει ένας στους δρόμους και κοιτάζει με μίσος τον άλλον. Και ας μην γνωρίζονται. Δεν είναι ευχάριστα τα πράγματα. Η ανεργία καλπάζει. Η ανάπτυξη απουσιάζει. Παρέμβαση δεν γίνεται. Οι χιλιάδες των νέων φεύγουν. Οι γείτονες Τούρκοι απειλούν. Επεκτατικές και αλυτρωτικές κινήσεις από την Αλβανία. Ακούγονται και φωνές των δραχμιστών. Ήταν κομμάτι σας όμως στη συγκυβέρνηση, συμπορευθήκατε. Ουέ και αλίμοτο μόνο αν επικρατήσει αυτή η λογική της δραχμής. Θα είναι ανεξέλεκτη κατάσταση. Βεβαίως, από τα 9 σημεία τα δικά μας,
για τα οποία αν ο χρόνος με επιτρέψει θα αναφερθώ, είναι γνωστά βέβαια σε όλους. Ένα, το στηρίξατε κι εσείς. Στηρίξατε την απλή αναλογική. Η απλή αναλογική η οποία ό,τι ψηφίζεις εισπράττεις από το λαό. Και έτσι εκφράζεται η βούληση του ελληνικού λαού. Εδώ όμως ο κύριος Μητσοτάκης το αρνήθηκε. Βρήκε βέβαια και μια προθυμότητα στο κόμμα της Δημοκρατικής Συμπαράταξης, πλην της Δημάρ, οφείλω να το πω, και έτσι και ένα αίτημα του Πασόκ ετών για την απλή αναλογική απεσιωπήθη προς τιμήν ο κύριος Καμένος και Ανέλ ψήφισαν απλή αναλογική. Ο κύριος Μητσοτάκης όμως δεν έρχεται στο τραπέζι, γιατί ακούμε τελευταία να λένε όλοι και να δανείζονται αυτό το οποίο Ένωση Κεντρών λέει τόσα χρόνια. Από τότε που ιδρύθηκε, από τον πρόεδρό μας και όλους εμάς. Πλέον της απλής αναλογικής μιλήσαμε για την ανάγκη συνεννόησης και τις οικουμενικές κυβερνήσεις. Κάποιοι ωρεοποιούν, αλλάζουν, βάζουν τίτλους που βολεύουν και είναι έβυχοι στον κόσμο και λέμε συνεννόηση εθνική. 36 χρόνια αυτό λέμε. Δεν έχει σημασία πώς θα υποθεί. Δεν έχει σημασία πώς θα το περάσουν τα κόμματα. Δεν ανακαλύψατε σήμερα στο Πασόκ την πυρίτιδα. Αυτό το προτείνουμε χρόνια και θέλουμε να γίνει. Αλλά με το να ψηφίζεις όμως, να καταψηφίζεις την απλή αναλογική, κυρία Κινηματά, δεν στηρίζεις την προσπάθεια μιας οικουμενικής κυβέρνησης, όποτε γίνουν εκλογές ή αν δεν γίνουν. Διότι ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος αποψηλώνει τα πολιτικά κόμματα, τα μικρότερα της Βουλής, αρπάζοντας στελέχη και βουλευτές, καλλιεργώντας μια αποστασία που μας πάει σε άλλες εποχές παλιότερα, περιμένει στη γωνία να πέσει το δέντρο, να πέσει η κυβέρνηση, να πάρει την εξουσία, πιστεύοντας ότι θα πάρει το δώρο των 50 εδρών. Και να πω κάτι για τις δημοσκοπήσεις. Το 34% του ελληνικού λαού ζητά οικουμενική κυβέρνηση. Το 35% θέλει εκλογές. Έχουμε πει από βήματος της Βουλής και ο πρόεδρος μας και τα στελέχη, το λέω και εγώ, θέλω να καταπραστώ τον χρόνο, ότι δεν ωφελούν οι εκλογές τη χώρα. Αλλά όταν δεν γίνεται ανάπτυξη, όταν τα μέτρα είναι σκληρά, όταν η κοινωνία δεν αντέχει, είναι αναπόφευκτο. Και φοβάμαι ότι είμαστε στην προεκλογική περίοδο. Αλλά είτε γίνουν εκλογές είτε δεν γίνουν, ήρθε η ώρα της οικουμενικής κυβέρνησης, αυτό που δηλαδή ο λαός λέει, στην οποία η Ένωση Κεντρών δεν ζήτησε ποτέ ούτε λάφυρα, ούτε υπουργικές θέσεις, ούτε διαχείριση εξουσίας. Να βρούμε μια κοινή συσταμένη, να συμφωνήσουμε σε κάποια πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν την χώρα. Διότι αν ο αξιότιμος κύριος Καμένος ο φίλος λέει ότι αν έρθει ο Επίσκοπος να προχωρήσει από την κυβέρνηση δεν υπάρχουν 153, αν εσείς αποσύρετε τους βουλευτές σας, δεν υπάρχει σταθερότητα στη χώρα. Και ρωτάω, ποιος έχει έφρον άνθρωπος, επενδυτής, είτε από τη μακρινή Αμερική, είτε από την Ευρώπη, από οπουδήποτε θα έρθει να επενδύσει χρήματα. Είναι φορομπηχτικό το σύστημα. Είναι σκληρό και απάνθρωπο. Δεν υπάρχουν πολιτικές ανάπτυξης. Όσο και αν προσπαθεί η κυβέρνηση να πει το αντίθετο. Τα μέσα επικοινωνίας άρχισαν πάλι το δίπολο. Αξιωματική αντιπολίτευση, κυβέρνηση. Άλλες φωνές δεν ακούγονται. Οι δημοσκοπήσεις σκοπίμως τα κόμματα όπως και Ενώσεις Κεντρών τα βάζουν κάτω του ποσοστού, ενώ η αλήθεια είναι άλλη. Όμως δεν πάβουν να πούν ότι 35% θέλουν εκλογές και 34% θέλουν οικουμενική. Άρα, αν αφήσουν αυτό το ποσοστό, μας λένε οι δημοσκοπήσεις ότι δεν υπάρχει αντιδρομένη. Παρακολουθώ το συνεδριό σας. Με μεγάλο ενδιαφέρον. Θέλω να ευχηθώ καλή εξέλιξη και να είναι αποτελεσματικές οι διεργασίες. Να ευχηθώ στη νέα δικούσα επιτροπή σας καλή δύναμη. Είμαστε πάντα ανοιχτοί στο διάλογο και στη συζήτηση. Όσο όμως υπάρχουν μονοκομματικές κυβερνήσεις και όσο στο ίδιο τραπέζι δεν κάθεται και αντιπολίτευση, ο κύριος Μητσοτάκης εκλήθη κλειστάκης πολλάκης από το βήμα της Βουλής, από τον πρόεδρό μου, να κάτσουμε σε ένα τραπέζι όλοι μαζί να κυβερνηθεί η χώρα. Αν περιμένει να πέσει λοιπόν η κυβέρνηση, δεν γίνεται τίποτα. Και αν γίνουν εκλογές, θα προσπαθήσει να αλλάξει τον εκλογικό νόμο με τον δώρο που δυστυχώς έγινε από την κυρία Γεννηματά και το κόμμα της.
Σας περιμένουμε στους αγώνες, στην πορεία για την πατρίδα, για την οικολογία, για την ευαισθησία, την ανάπτυξη, για τη νέα γενιά, ώστε να μην φεύγουν οι επιχειρήσεις στην Βουλγαρία, να δυναμώσουμε την θωράκιση της χώρας μας για να μην παριστάνουν τους τιμητές και τους ταγούς οι γείτονες, να κάνουμε μια αξιοπρεπή εθνική πολιτική, να πατάξουμε τις παθογένειες αυτής της χώρας. Δεν πατάχθηκαν οι παθογένειες μέχρι σήμερα. Και φυσικά στα μνημόνια δεν είχαμε καμία σχέση. Δεν τα ψηφίσαμε, δεν τα στηρίζαμε. Δεν είναι και επειδή αυτή η κυβέρνηση άμερη των μεγάλων της ευθυνών, άρα και το κομμάτι που σας αναλογεί ως συγκυβερνήτες είναι δικό σας. Και νομίζω ότι η αυτοκριτική σας τα λέει όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Συγγνώμη αν καταστάσετε το χρόνο σας. Καλή επιτυχία.